Μπαίνεις μέσα και αμέσως νιώθεις αυτό που η Citroën ξέρει να δίνει εδώ και δεκαετίες. Μια αίσθηση οικειότητας και άνεσης. Το ταμπλό του νέου η C3 τραβάει το βλέμμα σου αμέσως, γιατί είναι διαφορετικό από μικρομετόνο τι έχει συνηθίσει. Η διαμόρφωσή του είναι πολυεπίπεδη, με πολλές γραμμές και μορφοποιημένες εσοχές που στην αρχή σε παραξενεύουν και σε κάνουν να θες να παρατηρήσεις κάθε τμήμα του ξεχωριστά. Ο πίνακας οργάνων είναι μια έγχρωμη οθόνη 7 ιντσών, χαμηλά τοποθετημένη και πιο μακριά από ομικρομετόνο, τη συνηθίζεται, ενώ η κεντρική οθόνη αφής των 10,25 ιντσών, πλην της βασικής έκδοσης, προεκτείνεται πάνω στο ταμπλό σαν να αιωρείται. Κάτω από αυτήν υπάρχουν οι φυσικοί διακόπτες για τον κλιματισμό, κάτι που εκτιμάς γιατί δεν χρειάζεται να ψάχνεις σε μενού. Στη βάση της κονσόλας βρίσκεις θήκες για κινητό, μικρό αντικείμενα και ποτήρια, ενώ το τιμόνι είναι μικρό, πρακτικό και ταιριάζει με τη φιλοσοφία της Citroën να κρατά τα πράγματα φιλικά και εύχριστα. Κάθεσαι στα καθίσματα Advanced Comfort και καταλαβαίνεις ότι εδώ δεν ενδιαφέρονται να σε εντυπωσιάσουν με περιττή πολυτέλεια αλλά με την απλή, μαλακή, φιλική αίσθηση που θες σε κάθε διαδρομή. Ψηλά τοποθετημένα, σου δίνουν ωραία περιμετρική ορατότητα, κάτι που στην πόλη εκτιμάς άμεσα. Ανοίγεις το τιμόνι, ελαφρύς τις χαμηλές ταχύτητες, και όσο ανεβαίνεις σε πιο ανοιχτό δρόμο νιώθεις ότι βαραίνει και σου δίνει την εμπιστοσύνη που χρειάζεσαι. Η πρώτη κίνηση στο δρόμο είναι απλή, αθόρυβη, καθαρή. Ο ηλεκτροκινητήρας των 113 ύπων δεν υπόσχεται επιδόσεις που θα σε κολλήσουν στο κάθισμα, αλλά σίγμα, έναν ρεαλιστικό ρυθμό κίνησης ανταποκρίνεται ακριβώς όπως χρειάζεται. Οι επιταχύνσεις μέσα στην πόλη είναι άμεσες. Σε κάνουν να νιώθεις ότι κινείσαι χωρίς κόπο, χωρίς περιττό άγχος. Όταν πατήσεις πιο δυνατά, ξέρεις ότι δεν φτιάχτηκε για να τρέχει, αλλά ποτέ δεν σε αφήνει εκτεθειμένο. Η ανάρτηση με τα Progressive Hydraulic Cushions είναι εκεί για να σου θυμίσει το DNA της Citroën. Στις λακκούβες και τα σαμαράκια το αμάξι, μασάει τις ανομαλίες, και όσο κινείσαι στην πόλη, η αίσθηση ότι γλιστράς πάνω από τις κακοτεχνίες του δρόμου σε κάνει να χαμογελάς. Σε πιο υψηλές ταχύτητες καταλαβαίνεις ότι το στήσιμό του προτιμά τη χαλαρότητα από τη σπόρα καμψία, αλλά αυτό είναι μέρος της φιλοσοφίας του. Δεν θες ένα ηλεκτρικό άκι πόλης να σε κουράζει, θες να σε μεταφέρει ξεκούραστα. Ξέρεις ότι η αυτονομία των 320 χιλιόμετρων είναι αρκετή για τις καθημερινές σου μετακινήσεις, και όταν χρειαστείς φόρτιση, δεν σε αγχώνει. Στον ταχυφορτιστή βλέπεις το ποσοστό να ανεβαίνει από 20% σε 80% μέσα σε 26 λεπτά, θόσο να πιείς έναν καφέ. Ακόμα και στο σπίτι, με Wallbox 7 ή 11 kW, το πρόγραμμα φόρτισης δένει εύκολα με τη ρουτίνα σου. Το αμάξωμα, πιο ψηλό και πιο δυναμικό σε εμφάνιση, με τα έντονα φώτα και τα πλαστικά περιμετρικά, σου δίνει αυτόν τον μικρό SUV αέρα που ζητάει η εποχή. Και παρότι δείχνει πιο μεγάλο, παραμένει ευέλικτο, με μήκος λίγο πάνω από τα 4 μέτρα, ώστε να βρίσκεις θέση στάθμευσης χωρίς να υδρώνεις. Όταν ανοίγεις το port bagage, βλέπεις έναν χώρο 310 λίτρων που επαρκεί για τις καθημερινές ανάγκες σου από τα ψώνια της εβδομάδας μέχρι μια μικρή βαλίτσα για απόδραση. Αν χρειαστείς περισσότερο, με την αναδίπλωση των πίσω καθισμάτων φτάνει έως τα 1188 λίτρα. Και τότε το EC3 γίνεται απρόσμενα πρακτικό για την κατηγορία του. Όλο το πακέτο του νέου EC3 σε κερδίζει γιατί δεν προσπαθεί να είναι κάτι που δεν είναι. Δεν σου πουλάει εντυπωσιασμούς ούτε σου ζητά να πληρώσεις για πολυτέλειες που δεν χρειάζεσαι. Με τιμή που ξεκινά από τις 26.000 ευρώ για την έκδοση U και πέφτει στις 24.930 ευρώ με την τρέχουσα προωθητική ενέργεια, σου δείχνει καθαρά ότι φτιάχτηκε για να είναι προσιτό. Είναι ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο φτιαγμένο για να σε βάζει καθημερινά στο κλίμα της νέας εποχής, χωρίς να σε πιέζει ούτε να σε τρομάζει. Ένα αυτοκίνητο που το ζεις εύκολα, με άνεση, με απλότητα και που σου αφήνει στο τέλος της ημέρας αυτό το γνώριμο συναίσθημα ότι με τη Citroën βρίσκεσαι πάντα σε δικό σου έδαφος.